Ο φόβος είναι ένα αρχαίγονο ένστικτο που εμφανίζεται όταν αντιμετωπίζουμε το άγνωστο και έχουμε έλλειψη εμπιστοσύνης στον εαυτό μας και στη διαδικασία αντιμετώπισης του. Κανείς δεν φοβάται, για παράδειγμα, να καθίσει σε μια καρέκλα, επειδή εμπιστεύεται ότι η καρέκλα θα τον κρατήσει. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να αποκτήσεις γνώσεις για ό,τι σε φοβίζει και να εμπιστευτείς τον εαυτό σου, να εμπιστευτείς ότι μπορείς να χειριστείς τη διαδικασία. Μιλώντας στα πλαίσια της αυτοάμυνας, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να προπονηθείς σε όσο το δυνατόν περισσότερα σενάρια, ώστε να γνωρίζεις τι θα μπορούσε να συμβεί στον δρόμο. Γίνε ο καλύτερος που μπορείς να είσαι, έτσι ώστε να καταφέρεις να εμπιστεύεσαι τον εαυτό σου στις επικίνδυνες καταστάσεις. Αλλά όλα αυτά μάλλον τα έχεις ξανακούσει. Και πρόκειται για πολύ καλές συμβουλές φυσικά, αλλά αποτελούν μόνο το ήμιση της εξίσωσης. Ο καθένας από εμάς τους ανθρώπους πρέπει να έχει έναν κώδικα τιμής. Έναν τρόπο σκέψης με τον οποίο βλέπει τον κόσμο, έναν τρόπο που στέκεται, κάποιες αξίες και ιδανικά που υποστηρίζει, αρχές για τις οποίες θα αγωνιστεί, θα αιμορραγήσει ή ακόμη και θα δώσει τη ζωή του. Κάποιες από τις δικές μου αρχές, για παράδειγμα, είναι να υπερασπίζομαι πάντα το δίκαιο, να προστατεύω τον εαυτό μου και εκείνους που βρίσκονται κοντά μου. Ως άνθρωποι δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από το φόβο. Αυτή είναι η φύση μας, ως ανθρώπινα όντα. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε όμως είναι να διαλέξουμε κάτι και να το υπερασπιστούμε. Και όταν επιλέγουμε κάτι τέτοιο, αυτό γίνεται μέρος του κώδικα τιμής μας και μας επιτρέπει να αντισταθούμε στο φόβο. Αναρωτήθηκες ποτέ πώς οι στρατιώτες στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο συγκέντρωσαν το θάρρος να ορμήσουν, για παράδειγμα, στις παραλίες της Νορμανδίας, γνωρίζοντας ότι υπάρχει τεράστια πιθανότητα να σκοτωθούν, ή που έβρισκε το θάρρος να πολεμήσει ένας Ρωμαίος στρατιώτης που στεκόταν στις πρώτες γραμμές καθώς οι ορδές των γερμανικών φυλών έτρεχαν κατά πάνω του? Ο λόγος είναι ότι αντιπροσώπευαν κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό τους. Μια αξία που τους καθιστά δυνατούς απέναντι στο φόβο και τους επιτρέπει να έχουν το θάρρος να τον αντιμετωπίσουν σε καταστάσεις ζωής και θανάτου. Αυτό θεωρώ ότι πρέπει να κάνει ο καθένας από εμάς. Αυτό που τείνουμε να κάνουμε όταν φοβόμαστε, δεν αναφέρομαι μόνο στη μάχη σώμα με σώμα αυτή τη στιγμή, αλλά σε οποιοδήποτε φόβο αντιμετωπίζουμε στη ζωή, είναι να κατρακυλάμε στο πολύ βασικό μας επίπεδο και να προσπαθούμε απλά να επιβιώσουμε. Μπορείς όμως να ανέβεις ένα ακόμα επίπεδο και να σκεφτείς τι είναι αυτό που θέλω να προσφέρω σε αυτόν τον κόσμο. Ποιες αρχές, αξίες και ιδανικά θέλω να υποστηρίξω. Τι είδους πρότυπο θέλω να είμαι. Πώς ακριβώς θέλω να φυτέψω τη σημαία μου στο έδαφος. Όταν το κάνουμε αυτό, νομίζω ότι αρχίζουμε να ξεπερνάμε το φόβο. Όταν ήμουν νεότερος, που δεν είχα καμία εμπειρία στην αυτοάμυνα, ούτε ιδιαίτερη σωματική δύναμη, την οποία απέκτησα αργότερα λόγω γυμναστικής, συν το ότι γενετικά η σωματοδομή μου δεν είναι μεγάλη, είχα μέσα μου το φόβο ότι αν κάτι συνέβαινε ποτέ στον δρόμο, δεν θα ήμουν σε θέση να το αντιμετωπίσω. Ακόμα και στο σχολείο φοβόμουν κάποιους μεγαλύτερους μπούλις από εμένα. Όμως, σε κάποιο σημείο σκέφτηκα το εξής. Τι θα έκανα εάν δεχόμουν επίθεση από κάποιον και ένας πολύ δικός μου άνθρωπος βρισκόταν μαζί μου και κινδύνευε? Σίγουρα θα έδινα τα πάντα για να παραμείνει εκείνος ή εκείνη ασφαλής. Αυτός είναι ο τρόπος που διαχειρίζομαι προσωπικά το φόβο. Δίνοντας την προσοχή μου στη φροντίδα των συνανθρώπων μου, μπορώ να απαλύνω και το δικό μου φόβο. Έτσι ξεπερνιέται ο φόβος. Εμείς διαλέγουμε. Αποφασίζουμε το παράδειγμα που θέλουμε να είμαστε για τον κόσμο. Και να είσαι σίγουρος, οι άνθρωποι που βρίσκονται γύρω σου σε παρακολουθούν συνεχώς. Οι φίλοι σου, η οικογένειά σου, οι συνάδελφοί σου, ακόμα και οι ξένοι στον δρόμο. Ο τρόπος που παρουσιάζεσαι κάνει τη διαφορά για τον εαυτό σου, αλλά κάνει τη διαφορά και για τους άλλους. Γι' αυτό θεωρώ ότι μόλις αναπτύξεις έναν κώδικα τιμής, μόλις αποφασίσεις ποιος θα είσαι στον κόσμο, μπορείς πραγματικά να αντιμετωπίσεις τα πάντα. Αν συνδέσεις αυτή την ψυχολογική δύναμη με όσα ανέφερα νωρίτερα, δηλαδή την εκπαίδευση, τη γνώση πάνω στο αντικείμενο που σε φοβίζει και την εμπιστοσύνη ότι μπορείς να διαχειριστείς ό,τι και αν σου συμβεί, θα γίνεις ατρόμητος ακόμα και μπροστά στις πιο τρομακτικές περιστάσεις.